Η αλήθεια είναι μία, ότι η επιδημιολογική κατάσταση για το νησί μας αρχίζει να δυσκολεύει. Απαιτείται από όλους μας αυξημένη απαγρύπνηση, καθώς όπως προαναφέρα το περασμένο 15ήμερο παρατηρήθηκε αύξηση των νέων κρουσμάτων. Το επιδημιολογικό φορτίο του νησιού μας παρουσιάζει συνεχή κλιμάκωση και σε κάποιες περιπτώσεις εξάρσεις. Εδώ εκείνο που είναι ξεκάθαρο είναι ότι η συντριπτική πλειοψηφία αυτή που έρχονται είναι ανεμβολίαστη. Θα πω μόνο ένα παράδειγμα, ότι εχθές είχαν έρθει αρκετοί οι οποίοι είχαν νοσήσει και από αυτούς κρατήσαμε 6 άτομα τα οποία χρειαζόταν περαιτέρω νοσηλεία. Ναι. Το δίλημα λοιπόν είναι σαφές. Ή θα εμβολιαστούμε ή συνεχώς θα διακινδυνεύουμε να νοσήσουμε. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι είμαι σε μια άλλη φάση πανδημίας. Τα νέα δεδομένα που αφορούν κυρίως τη σταδιακή επικράτηση του πολύ πιο μεταδοτικού στέλεχους Δέλτα καθιστούν ακόμη πιο επιτακτικό των άμεσο εμβολιαζών των μεγαλύτερων, αλλά και των πιο ευπαθών συμπολιτών μας που κινδυνεύουν από σοβαρή λίμωξη. Αυτή τη στιγμή τι εικόνα έχουμε στο νοσοκομείο, πόσοι νοσηλεύονται? Νοσηλεύονται, ενώ πήγαμε να μηδενίσουμε στον Ιούλιο, νοσηλεύουμε 15 άτομα σε απλές κλίνες και 2 διασωληνωμένους. Ναι, είναι μεγάλος αριθμός. Μεγάλος αριθμός και δυστυχώς βαίνει αυξανόμενος. Το καλό είναι ότι υπάρχει ένα ισοζύγιο, μπαίνουν, βγαίνουν άλλοι, βελτιώνονται κλπ. Και το άλλο καλό είναι ότι είναι πολύ, πολύ θετική, είναι ηλικίες μικροί, 35 χρόνια και πάνω. Αυτή τη στιγμή νοσηλεύουμε 39 χρονών, 43, 45, 50. Ναι. Ναι, οι άνθρωποι. Ναι, οι άνθρωποι. Ανεμβολίαστοι είπατε όλοι. Ναι, όλοι είναι εμβολίαστοι αυτοί. Ναι. Ναι. Είχαμε μια μεγάλη ηλικία, η οποία έκανε και τα 2 εμβόλια, ήταν 82 χρονών, δεν απατώμε. Και όντως σε 2-3 μέρες έφυγε πολύ καλά. Πάρα ναι. πολύ καλά. Επέστρεψε σπίτι της η γυναίκα. Βέβαια, κανονικά. Με άλλα λόγια, αυτό που πραγματικά πρέπει να καταλάβουμε όλοι, ότι το εμβόλιο σώζει ζωές. Δεν λέμε δεν κολλάω, όπως οι ειδικοί λένε, δεν λένε δεν θα κολλήσεις, μπορεί να κολλήσεις, αλλά δεν θα διασωληνωθείς, δεν θα διακινδυνεύσεις, δεν θα χρειαστείς για πολύ χρόνο νοσηλεία. Θα το περάσει ελαφρύτερα. Τώρα με τους νέους, γιατί έχει ανοίξει η πλατφόρμα και ξέρουμε ότι είναι σε φάση διακοπών και σίγουρα οι εμβολιασμοί θα έχει πέσει ο αριθμός. Έχει πέσει ο αριθμός. Δηλαδή, εγώ το νοσοκομείο αυτή τη στιγμή, ενώ μπορούσε να κάνει πάνω από 500 έως και 600 εμβόλια την ημέρα, είναι περίπου στα μισά. Είναι περίπου στα μισά. Το ίδιο ισχύει, εκτιμώ, και στα κέντρα υγείας όπου γίνεται το εμβόλιο. Ναι. Γεγονός είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουν πραγματοποιηθεί στο νησί μας 75, μέχρι και σήμερα, 75.588 δόσεις. Από αυτούς οι 42.376 έχουν κάνει τουλάχιστον μία δόση. Και 39.408 άτομα έχουν κάνει και τις 2 δόσεις. Είναι δηλαδή πλήρως προστατευμένοι. Ναι. Αυτό το ποσοστό είναι περίπου μαζί με την φυσική ανοσία. Ναι. Μαζί με τη φυσική ανοσία, η οποία είναι λίγο πιο πάνω από το 5%, δηλαδή αυτοί που έχουν νοσήσει και έχουν δημιουργήσει αντισώματα, ναι. Είναι περίπου στο 60% του ενεργού πληθυσμού. Έχουμε φτάσει. Χρειαζόμαστε τουλάχιστον ακόμα 14 περίπου χιλιάδες άτομα, αν λάβουμε υπόψη τα δεδομένα της απογραφής του 2011. 14.000 άτομα για να μπορέσουμε να αποκτήσουμε για το νησί μας την ανοσία της Αγέλης. Να χτίσουμε το τείχος ανοσίας δηλαδή. Ακριβώς. Θέλει ακόμα 15.000 εμβολιασμούς. 14.000 άτομα. Όχι εμβολιασμούς, άτομα. Άτομα. Ναι, έχετε δίκιο. Αυτή είναι η γενικότερη εικόνα. Άρα λοιπόν η μόνη ασπίδα από αυτοπροστασίας και προστασίας του κοινωνικού και οικογενειακού μας περιβάλλοντος, μαζί βέβαια με την τήρηση των μέτρων προστασίας από όλους, είναι να εμβολιαστούμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή εμβολιαστήκαμε δεν πρέπει να τηρούμε τα μέτρα. Τη μάσκα σε χώρους που υπάρχει συνωστισμός, ακόμα και σε εξωτερικούς χώρους, οφείλουμε να τα τηρούμε. Αυτό λέγαμε στο ξεκίνημα της εκπομπής, γιατί έχουμε πολύ χαλαρώσει. Έχουμε χαλαρώσει. Όντως το πράγματι το εμβόλιο προστατεύει. Αλλά από εκεί και πέρα, παράλληλα πρέπει να τηρούμε και τα άλλα μέτρα. Ιδιαίτερα σε κλειστούς χώρους δεν το κουβεντιάζουμε καν, ούτε οι ειδικοί το συζητάνε, ότι πρέπει να φορούμε υποχρεωτικά τη μάσκα, αλλά και σε ανοιχτούς χώρους ακόμη, όταν είμαστε σε χώρο που υπάρχουν πολλά άτομα και σε κοντινές αποστάσεις, καλό να φοράμε τη μάσκα. Ο εμβολιασμός είναι ο μόνος δρόμος για την ελευθερία. Από εκεί και πέρα, ο καθένας από εμάς πρέπει πλέον να λάβει και την κοινωνική και την ατομική ευθύνη που το αναλογεί.